Υπάρχει ένα ψέμα 19 δισεκατομμυρίων δολαρίων που λέγεται τώρα στη ιατρική, το οποίο αφορά 30 εκατομμύρια Αμερικανούς. Και πιθανότατα κανένας από αυτούς δεν ξέρει ότι συμβαίνει. Αφορά ένα σκεύασμα ζάχαρης και ένα τόσο μικρό αριθμό που σχεδόν δεν τον βλέπεις. Πρόκειται για μια φόρμα που όλοι οι γιατροί θα πρέπει να σου δώσουν πριν αποδεχτείς μια θεραπεία ή ένα φάρμακο. Σωστά. Και υπάρχει 3 σελίδες με μικρά γράμματα και νομική γλώσσα και μεγάλη σύγχυση. Αυτό που έκανα ήταν να διαβάσω κάθε γραμμή και απλά δεν μου έβγαινε νόημα. Ήταν εντελώς μπερδεμένο. Υπήρχαν αντικρουόμενες πληροφορίες. Μου πήρε ανάμεσα σε 8 και 9 ώρες να το καταλάβω γιατί απλά δεν μπορούσα να το κατανοήσω. Και ο μέσος ασθενής στην αίθουσα αναμονής πιθανότατα περνάει περίπου 30 δευτερόλεπτα για να το ρίξει μια ματιά και μετά απλά υπογράφει. Αυτό ονομάζεται ενημερωμένη συγκατάθεση. Βασικά, υπογράφεις ότι καταλαβαίνεις τους κινδύνους, τα ωφέλη και τις βλάβες αυτού του φαρμάκου και σήμερα θα το κάνω πολύ απλό και θα σου δείξω τι δεν επικοινωνείται σε αυτή τη φόρμα. Γιατί αν σε είχαν πλήρως ενημερώσει και πραγματικά καταλαβαίνεις τι ρίχνεις στον εαυτό σου, σε καμία περίπτωση δεν θα υπέγραφες αυτήν την ενημερωμένη συγκατάθεση. Ένας κλινικός ψυχολόγος, ο Irving Kirsch, πίστευε παλιά στα αντικαταθλιπτικά. Ακόμα και πρότεινε σε ορισμένους ασθενείς να τα πάρουν. Αλλά μετά έκανε κάτι που κανείς άλλος ποτέ δεν είχε κάνει πριν. Υπέβαλε μία σειρά αιτήσεων FOIA, που είναι αίτηση για την ελευθερία πληροφοριών, και ζήτησε τα πρωτότυπα δεδομένα από κάθε μία από τις υπάρχουσες δοκιμές αντικαταθλιπτικών. Υπάρχουν συνολικά 74 τέτοιες δοκιμές. Οι φαρμακευτικές εταιρείες κρατούν τα δεδομένα αυτά εμπιστευτικά. Και αυτό που διαπίστωσε ήταν ότι δημοσίευαν μόνο τις δοκιμές που έδειχναν θετικά αποτελέσματα. Εντάξει, το 31% αυτών των δημοσιεύσεων ποτέ δεν δημοσιεύτηκαν γιατί δεν ήταν καλά τα αποτελέσματα. Άλλο 15% ξαναγράφτηκαν για να φαίνονται θετικά. Οι γιατροί δεν λαμβάνουν καν τα πρωτότυπα δεδομένα, ώστε να μπορούν να γνωρίζουν αν είναι σωστά ή όχι. Αυτό που πραγματικά βρήκε ήταν ότι οι φαρμακευτικές εταιρείες είχαν αυξήσει τα αποτελέσματα τους κατά 32%. Τώρα, ολόκληρος ο κλάδος των αντικαταθλιπτικών, αξίας 19 δισεκατομμυρίων δολαρίων, χρησιμοποιεί μια κλίμακα που ονομάζεται κλίμακα κατάθλιψης, Hamilton, και κυμαίνεται από 0 έως 51. Αυτά τα στοιχεία απαντώνται από τον γιατρό, όχι τον ασθενή. Αν κάποιος φαίνεται καταθλιπτικός, μπορεί να τσεκάρει ότι είναι καταθλιπτικός. Έτσι διαγνώσκεται η κατάθλιψη. Όχι με αιματολογικές εξετάσεις, όχι με κάτι αντικειμενικό, αλλά με αυτή την υποκειμενική κλίμακα Hamilton. Και παρεμπιπτόντως, ο Hamilton ποτέ δεν σχεδίασε αυτή την κλίμακα για να διαγνώσει την κατάθλιψη, αλλά αυτή χρησιμοποιείται ως η χρυσή στάνταρντ. Ο τρόπος λειτουργίας είναι ότι όσο μεγαλύτερος ο αριθμός, τόσο πιο σοβαρή η κατάθλιψη. Εντάξει. Αυτό που θέλω να κάνεις τώρα είναι να φανταστείς αυτό από 0 έως 51 σαν 51 πόδια σε αυτόν τον λευκό πίνακα. Και αυτό που έκαναν οι φαρμακευτικές εταιρείες ήταν να δοκιμάσουν ένα φάρμακο εναντίον ενός πλασίμπο, ενός σκευάσματος ζάχαρης. Και αυτό που βρήκαν ήταν το εξής. Το πλασίμπο, το σκεύασμα ζάχαρης, μείωσε την κατάθλιψη κατά λίγο κάτω από 10 μονάδες. 9,6 μονάδες. Τώρα, πρόσεξε αυτό. Το φάρμακο πρόσθεσε μόνο ένα μικρό επιπλέον 1,8 μονάδες. Το πλασίμπο, το σκεύασμα ζάχαρης, κάνει το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς. Στην πραγματικότητα, το 82% της βελτίωσης οφείλεται σε αυτό το πλασέμπο. Μόνο ένα μικρό μέρος της βελτίωσης, ένα μικρό τμήμα, οφείλεται στο φάρμακο σε αυτή τη κλίμακα μίζεν πεντίνιεν. Τι σημαίνει αυτό? Αφήστε το να εντυπωσιάσει για μια στιγμή. Γιατί μιλάμε για μια βιομηχανία αξίας 19 δισεκατομμυρίων
βασισμένη σε αυτήν την βελτίωση. Και το πραγματικά εκπληκτικό είναι ότι ένας καλός ύπνος μπορεί να μειώσει την κατάθλιψη κατά 6 μονάδες. Αυτό είναι πάνω από 3 φορές η επίδραση του φαρμάκου. Και το πιο σημαντικό που με εντυπωσίασε είναι ότι στο Ηνωμένο Βασίλειο, το Εθνικό Ινστιτούτο Υγείας είπε ότι χρειάζονται τουλάχιστον 3 μονάδες για να θεωρηθεί κλινικά σημαντικό. Μόνο στην Αμερική επιτρέπουμε σε αυτό το μικρό αριθμό να θεωρείται σημαντικός. Τι παίρνει λοιπόν ένας ασθενής για 1,8 μονάδες? Λοιπόν, λαμβάνει μια προειδοποίηση σε μαύρο κουτί, η οποία για αυτό το φάρμακο δηλώνει αυξημένο κίνδυνο αυτοκτονίας. Παίρνεις σεξουαλική δυσλειτουργία, μείωση της λιμπίντο, έως και 74%. Μετά, λαμβάνεις κάτι που ονομάζεται μετά SSRI. Σεξουαλική δυσλειτουργία. Τι είναι αυτό? Σημαίνει ότι η σεξουαλική δυσλειτουργία συμβαίνει όταν σταματάς το φάρμακο. Αλλά τώρα, θέλω να περάσω σε ίσως την χειρότερη παρενέργεια από όλες, την συναισθηματική μου διάση. Τώρα, αν κοιτάξεις αυτή την ενημερωμένη συγκατάθεση, λείπει. Δεν υπάρχει στη φόρμα. Η συναισθηματική μου διάση που επηρεάζει το 40% έως 60% των ασθενών. Τι είναι λοιπόν η συναισθηματική μου διάση? Δεν θα μπορείς πλέον να νιώσεις ευχαρίστηση. Δεν θα μπορείς να νιώσεις χαρά. Θα είσαι βασικά μουδιασμένος. Ναι, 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 ναι. Θα νιώθεις λιγότερη λύπη, λιγότερη κατάθλιψη, αλλά επίσης δεν θα μπορείς να βιώσεις καμία συναισθηματική αντίδραση και αυτό με φέρνει σε αυτή την παρενέργεια του σύνδρομου διακοπής. Δεν μπορείς να σταματήσεις εύκολα αυτό το φάρμακο. Στην πραγματικότητα, πρέπει να πας σε γιατρό για να το μειώσεις πολύ αργά. Μερικές φορές μέσα σε μήνες ή και χρόνια. Και κάποιοι άνθρωποι πληρώνουν έως και $30,000 το χρόνο μόνο για να αποχωρήσουν από ένα φάρμακο που έχουν κολλήσει. Άλλες παρενέργειες περιλαμβάνουν αϊπνία, ναυτία, άγχος, ακόμη και κατάθλιψη. Τώρα, το πιο περίεργο είναι τι κάνουν με το φαινόμενο του πλασέμπο. Το αφαιρούν ως θόρυβο. Δεν είναι τίποτα. Είναι κάτι. Πιστεύοντας σε κάτι. Το μυαλό του ασθενούς θεραπεύει το σώμα του και το αφαιρούν. Σαν το μεγάλο παράγοντα που βελτιώνει το 82% της μείωσης της κατάθλιψης. Αυτό που θα έπρεπε να κάνουν είναι να εστιάσουν στο τι κάνει τη μεγάλη διαφορά και να εστιάσουν The Granger's Two Friend στην έρευνα για αυτό και σε αλλαγές στον τρόπο ζωής και σε πράγματα που δεν φέρνουν τόσο μεγάλο πακέτο παρενεργειών και βλαβών. Το πρόβλημα δεν είναι η ευθύνη του γιατρού, γιατί αυτό είναι όλο που βλέπει, σωστά? Δεν λαμβάνει τα πρωτότυπα δεδομένα. Έτσι, τόσο ο γιατρός όσο και ο ασθενής είναι λανθασμένα πληροφορημένοι, εντάξει. Άρα, αυτό δεν είναι πραγματικά ενημερωμένη συγκατάθεση. Αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε μία γρήγορη οπτική αναπαράσταση των πραγματικών δεδομένων που δείχνουν το όφελος του εικονικού φαρμάκου, το όφελος από το φάρμακο και όλες τις πραγματικές παρενέργειες, TSS, καθώς και να συμπεριλάβουμε όλα τα δημοσιευμένα δεδομένα. Πραγματικά δεν θεωρώ σωστό να πληρώνουν οι φορολογούμενοι έμεσα για την έρευνα των μεγάλων φαρμακευτικών και να μην έχουν πρόσβαση στα ακατέργαστα δεδομένα για να διασφαλίσουν ότι είναι σωστά. Αν είχαμε όλα τα ακατέργαστα δεδομένα και όλες τις δοκιμές που έγιναν, G-side θα ήμασταν πολύ πιο ενημερωμένοι. Και τότε, ο ασθενής θα μπορούσε να πάρει τη σωστή απόφαση. Αν θέλει να πάρει ένα φάρμακο από το οποίο δεν μπορεί ποτέ να σταματήσει. Και πραγματικά, αν τα ωφέλη υπερβαίνουν σημαντικά τους κινδύνους. Αν ένας ασθενής γνώριζε εκ των προτέρων ότι δεν θα μπορέσει να βγει εύκολα από αυτό το φάρμακο, αν το έκανε, θα είχε σοβαρές παρενέργειες
Ίσως θα δοκίμαζε άλλα πράγματα όπως άσκηση, βότανα, ωμέγα, τρίλιπαρά οξέα, βελτίωση του ύπνου, οτιδήποτε δημιουργεί καλύτερη αναλογία ωφέλους προς βλάβη. Αν χρειάστηκαν 8 έως 9 ώρες για να κατανοήσω εγώ αυτό το θέμα, φανταστείτε τον μέσο ασθενή. Δεν έχουν ιδέα τι τους περιμένει. Τώρα, δεν λέω σε κανέναν να σταματήσει τα φάρμακά του, εντάξει. Αυτό είναι ανάμεσα σε εσάς και τον γιατρό σας. Δεν λέω ότι η κατάθλιψη δεν είναι πραγματική, εντάξει. Είναι. Το μόνο που λέω είναι ότι οι ασθενείς πρέπει να έχουν την αληθινή πληροφορία εκ των προτέρων, form, written, ώστε να μπορούν να αποφασίσουν αν θέλουν να το κάνουν ή όχι. Διότι όπως έχει η κατάσταση τώρα, όλα βασίζονται σε ένα ψέμα. Είναι τέχνασμα. Τώρα, αφού μιλάμε για την κατάθλιψη, αν δεν έχετε δει το βίντεό μου σχετικά με εναλλακτικές λύσεις για την κατάθλιψη, θα πρέπει να το δείτε εδώ.